Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Board Gaming 365. Σήμερα θα κάνουμε ένα συγκριτικό τεστ ανάμεσα στις δύο εκδόσεις του παιχνιδιού Race Formula 90. Στην αριστερή μου πλευρά, στο αριστερό μου χέρι, θα έχουμε πάντα την πρώτη έκδοση του παιχνιδιού και στη δεξιά την καινούρια δεύτερη έκδοση. Ξεκινώντας από το κουτί αυτό καθεαυτό, βλέπουμε τη διαφορά στο μέγεθος. Έχει μεγαλώσει ένα ποσοστό περίπου 20% το κουτί, όπως έλεγε και η σελίδα στο Kickstarter. Όμως, καλό είναι εδώ να πούμε ότι ναι μεν το κουτί είναι πιο μεγάλο στη δεύτερη έκδοση, αλλά περιλαμβάνει αμέσως και το expansion 1 και 2. Ακόμα δηλαδή και στο πλάι να το γυρίσω, ότι έχουν διαφορά και στο πάχος τους, τα δύο κουτιά. Όμως, όπως είπα, στην πρώτη έκδοση, για να φτάσουμε στα περιεχόμενα της δεύτερης, έχουμε και το expansion 1 και το expansion 2, τα οποία επίσης έχουν παρόμοιο μέγεθος με το κουτί του βασικού. Άρα καταλαβαίνουμε αμέσως ότι ναι μεν πιο μικρά σε μέγεθος της πρώτης έκδοσης, αλλά να το πω έτσι, το κερδίζει όλο αυτό σε ένα κουτί, έχει τα περιεχόμενα τριών. Όσον αφορά τώρα το εικαστικό, ελάχιστες διαφορές επάνω στο κουτί, κάποιου είδους διαφορές στους χορηγούς και λοιπά πάνω στα αυτοκίνητα. Στην πραγματικότητα τίποτα ιδιαίτερο. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει με τα περιεχόμενα. Τώρα όσον αφορά τις πίστες, βλέπουμε εδώ μια πρώτη διαφορά, είναι το μέγεθος των δύο. Τα καινούργια board είναι 20% μεγαλύτερα σε σχέση με τα παλιά. Το εικαστικό έχει αλλάξει λίγο, κάποια πράγματα όπως είναι εδώ τα tracks. Στα παλιά board υπήρχαν πάνω τα ταμπλό με τα διάφορα σύμβολα που παίζουμε, ενώ τώρα υπάρχουν κάρτες που μας δείχνουν αυτά τα σύμβολα. Και έτσι γενικά φυσικά οι αλλαγές της δεύτερης έκδοσης που έχουν να κάνουν με το πώς παίζει το παιχνίδι. Πλέον υπάρχουν τα extreme trajectories σε όλες τις πίστες, καθώς επίσης παντού υπάρχουν τα λεγόμενα τα checks. Έχουν αλλάξει ο τρόπος που γίνονται. Βέβαια, εδώ παρότι είναι η πρώτη έκδοση, εγώ έχω κάνει τις αλλαγές και έχω βάλει αυτοκόλλητα επάνω στην πίστα, αλλά υπήρχαν αυτές οι διαφορές. Κυρίως όμως έχει να κάνει με το μέγεθος της πίστας και ελάχιστα με το εικαστικό του. Μια μεγάλη αλλαγή την οποία παρατηρούμε έχει να κάνει με τα ταμπλό των παικτών. Στην αριστερή πλευρά πάντα έχουμε την πρώτη έκδοση, όπου βλέπουμε ότι είναι πολύ μικρότερο. Δεν έχει θέση για τα λάστιχα, τα οποία έχει στη δεύτερη έκδοση. Εννοώ το token των ελαστικών. Όπως επίσης έχει αλλάξει και το strategy, δεν υπάρχουν πλέον πλακίδια, δεν υπάρχουν tokens. Πλέον το strategy είναι ένα deck με κάρτες για τον κάθε παίκτη και ανάλογα ποια στρατηγική ακολουθεί, ακουμπάει την κάρτα του εδώ πάνω. Αυτό είναι πιο εύκολο στο παιχνίδι καθώς παίζεις, γιατί η στρατηγική, επειδή μπορεί να αλλάξει στη διάρκεια του παιχνιδιού, είναι πιο εύκολο να έχεις μπροστά σου το deck με τις κάρτες και να διαλέγεις την ανάλογη κάρτα και να τη βάζεις στη θέση της, ενώ το skill μένει πάντοτε στη θέση του και δεν αλλάζει ποτέ. Επίσης, μια άλλη διαφορά που παρατηρούμε είναι ότι στην παλιά έκδοση το κάθε αυτοκίνητο είχε το δικό του ξεχωριστό setup. Φυσικά μπορούσες να πειράξεις το αυτοκίνητο βάζοντας τα ανάλογα πλακίδια στην ανάλογη θέση και να μοιράσεις τους 6 πόντους που είχες για να κάνεις το tuning του αυτοκίνητου. Ενώ στην καινούργια έκδοση η μια πλευρά είναι όλα ισορροπημένα, δηλαδή δίνει 2 πόντους σε κάθε ένα από τα κομμάτια του αυτοκίνητου που αλλάζουν, και στην πίσω πλευρά υπάρχουν διαφοροποιήσεις που στην πραγματικότητα, όπως είπα, δεν έχουν και πολύ σημασία, καθώς στείνεις το αυτοκίνητό σου όπως ακριβώς θέλεις πριν ξεκινήσει ο αγώνας. Αυτό που έχει επίσης η καινούργια έκδοση είναι εδώ στο πάνω μέρος. Έχει μία περιγραφή του γύρου του κάθε παίκτη, δηλαδή τα 2, 4, τα 6 βήματα που κάνει ο κάθε παίκτης στη σειρά του. Όπως επίσης και μερικές πολύ χρήσιμες υπενθυμίσεις όσον αφορά τις προσπεράσεις, και ανάλογα τον ποιον προσπερνώ και σε ποιο σημείο μου γράφει τα movement points που χρειάζομαι, και αυτό είναι πολύ χρήσιμο για να μην θυμάμαι απαραίτητα όλους τους κανόνες από μνήμης. Στη συνέχεια έχουμε τα αυτοκινητάκια, τις διάφορες φορμουλίτσες. Στο αριστερό μου χέρι πάντα είναι η πρώτη έκδοση. Βλέπουμε έτσι μια πιο cartoon αισθητική, πιο κοντόχοντρα είναι. Όμορφα, έχουν πλάκα στο πώς είναι σχεδιασμένα. Στο δεξί μου χέρι είναι η δεύτερη έκδοση, έτσι πιο μακρόστενα, μοιάζουν πιο φόρμουλα, άλλο στήσιμο διαφορετικό τελείως. Ωραία και τα δύο. Εντάξει, το καθένα με τη δική του αισθητική. Αυτά λοιπόν όσον αφορά τα αυτοκίνητα
που έχουν τα ρομπότ και οι παίκτες που τα παίζουν. Και έχουμε και τον αλυτάρχη. Ο αλυτάρχης είναι το safety car, το αυτοκίνητο το οποίο μπαίνει όταν γίνεται κάποιο ατύχημα κλπ. Δεν παίζει πάρα πολύ καθοριστικό ρόλο στο παιχνίδι. Απλά σε κάποιες φάσεις χρειάζεται και για πιο πολύ και για θεματικούς λόγους να εμφανίζεται. Στο αριστερό μου χέρι έχουμε τις πρώτες έκδοσεις, ένα πλαστικό αυτοκινητάκι έτσι απλό. Και στη δεξιά έχουμε χάρτινα πλακίδια, χάρτινα tokens, τα οποία μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι. Τώρα κάποια από αυτά, νομίζω ένα ή δύο από αυτά ήταν του Kickstarter, κάποια stretch goals. Απλά γενικά αυτός είναι ο αλυτάρχης στο παιχνίδι στη δεύτερη έκδοση. Μια άλλη αλλαγή που έχουμε έχει να κάνει με τα token από τα bot για το qualify round, δηλαδή για το σε ποια θέση θα ξεκινήσουν, καθώς και πόσα καύσιμα έχουν στην διάρκεια του αγώνα. Βλέπουμε ότι υπάρχει διαφορά στο μέγεθος, δεύτερης έκδοσης είναι μεγαλύτερο. Από την άλλη πλευρά όμως, τα token είναι σχεδόν πανομοιότυπα, μοιάζουν αρκετά, δεν έχουν αλλάξει και πολλά στο πώς είναι σχεδιαστικά. Βέβαια, στην πρώτη έκδοση αναφέρει άλλο νούμερο όταν παίζουμε με advanced κανόνες και άλλο όταν παίζουμε με τους βασικούς. Ενώ στην δεύτερη υπάρχει μόνο μία ένδειξη. Μια άλλη διαφορά που έχουμε έχει να κάνει με τα token των παιχτών όσον αφορά τα καύσιμα. Αυτή τη φορά δεν έχουμε ένα token όπως στην πρώτη έκδοση, αλλά έχουμε 5 διαφορετικά tokens. Φυσικά είναι πιο μεγάλα σε μέγεθος. Στην παλιά έκδοση, όταν θέλαμε να δηλώσουμε πώς θα ξεκινούσαμε, το παιχνίδι παίζεται παίζοντας μια κάρτα από το χέρι μας και στη συνέχεια δηλώνουμε πόσα καύσιμα θα καταναλώσουμε και ανάλογα η θέση την οποία θα λάβουμε στο παιχνίδι. Από τη μια πλευρά υπήρχε το 0 και κάναμε pit στον 12ο γύρο, και από την άλλη πλευρά μας έλεγε διάφορους γύρους και ανάλογα στρίβαμε το token στην πλευρά που θέλαμε να δηλώσουμε και το δηλώναμε έτσι. Αλλά επειδή αυτό γινόταν κρυφά, τώρα πια υπάρχουν 5 tokens, τα οποία το κάθε ένα λέει πόσο μείον παίρνουμε στην κάρτα που έχουμε παίξει και σε ποιο γύρο θα κάνουμε pit. Μια από τις μεγάλες αλλαγές που έχουν γίνει στο παιχνίδι όσον αφορά την στρατηγική που ακολουθεί ένας παίκτης είναι ότι στην καινούργια έκδοση, όπως είπαμε, υπάρχουν πλέον κάρτες, ενώ στην παλιά υπήρχαν πλακίδια. Βλέπουμε ότι υπάρχει εικονογράφηση πλέον πάνω στην κάρτα. Υπάρχουν τα διάφορα bonus κλπ. Και το πώς χρησιμοποιείται η ανάλογη στρατηγική. Στην πίσω πλευρά των καρτών, στη δεύτερη έκδοση, μας λέει πώς λειτουργεί η στρατηγική, έχει τους κανόνες δηλαδή. Ενώ στην παλιά έκδοση, από τη μια πλευρά είχαμε τους κανόνες για το βασικό παιχνίδι και στην πίσω είχαμε για το advanced παιχνίδι. Κάτι που φυσικά στην καινούργια έκδοση δεν υπάρχει. Αν κάποιος φυσικά θέλει να παίξει με τους βασικούς μόνο, χρησιμοποιεί μόνο την αριστερή πλευρά της κάρτας και όχι τη δεξιά. Διαφορές παρατηρούμε και στα token των ελαστικών. Βλέπουμε ότι υπάρχει διαφορά στο εικαστικό. Υπάρχει διαφορά στο ότι εδώ υπάρχουν γραμμές ευδιάκριτες με χρώμα και δείχνει ποιο λάστιχο είναι πιο έντονα. Επίσης οι κανόνες για τα ελαστικά αναγράφονται πάνω κατευθείαν, το πόσα ελάστιχα πρέπει να διώξω, τι κερδίζω ανάλογα. Και φυσικά το ίδιο συμβαίνει και από την άλλη πλευρά των tokens και πάλι βλέπουμε το κάθε λάστιχο. Στην Kickstarter έκδοση υπήρχαν σαν stretch goals και 3 επιπλέον τύποι ελαστικών, τα super hard, τα super soft, καθώς επίσης και τα medium. Εδώ παρατηρούμε την αλλαγή που έχει γίνει στις κίτρινες σημαίες, αριστερά η πρώτη έκδοση, δεξιά η δεύτερη. Στην πρώτη μας ανέφερε και τι δεν μπορούμε να κάνουμε όταν υπάρχει σε ένα τμήμα της πίστας, σε μια στροφή, μια κίτρινη σημαία. Στην καινούρια δεν μας το αναφέρει, απλά μας γράφει ότι έχουμε -1 movement point. Κάποια token υπενθύμησης κανόνων, κυρίως εικαστικού χαρακτήρα οι αλλαγές. Εδώ βλέπουμε τις race cards, πρώτη έκδοση, δεύτερη έκδοση. Στην πίσω πλευρά είναι τελείως διαφορετικές, πλέον δεν αναφέρεται το race cards, είναι κυρίως έτσι μαύρη, αναφέρεται το race Formula 90 και στις δύο περιπτώσεις. Ίδιο μέγεθος, δεν έχει αλλάξει κάτι στο μέγεθος. Όπως επίσης δεν έχουν αλλάξει και οι λειτουργίες των καρτών, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς τα ίδια checks κλπ. Στην παλιά έκδοση υπήρχε ένα μαύρο περίγραμμα γύρω-γύρω. Στην καινούρια δεν υπάρχει, έχει αφαιρεθεί τελείως το περίγραμμα και έχει ανοίξει λίγο παραπάνω η εικόνα. Εδώ βλέπουμε και τις track cards, οι κάρτες δηλαδή που λειτουργούν σε συγκεκριμένες πίστες, ανάλογα την πίστα που τρέχουμε. Υπάρχει για ένα δεύτερο deck με κάρτες οι οποίες χρησιμοποιούνται από τη συγκεκριμένη πίστα. Βλέπουμε ότι είναι πάνω μειότυπες στην πίσω πλευρά, έχει αφαιρεθεί το Race Formula 90 από την καινούργια έκδοση. Κατά τα άλλα, οι λειτουργίες και πάλι είναι ακριβώς ίδιες όπως στην πρώτη έκδοση και στη δεύτερη. Επίσης, το περίγραμμα έχει αφαιρεθεί στη δεύτερη
και έχει ανοίξει η εικόνα περισσότερο. Τα ξύλινα πιόνια δεν έχουν ιδιαίτερες διαφορές. Εντάξει, διαφορές στο μέγεθος κλπ. Λίγο στα χρώματά τους, αλλά έχουν ακριβώς την ίδια λειτουργία, δεν αλλάζει κάτι ουσιαστικό. Και αυτό συμβαίνει και με πολλά άλλα tokens, όπως είναι τα tokens για το setup, το tuning, όπως λέμε, κλπ. Δηλαδή κάτι που δεν είναι άξιο αναφοράς. Όμως, στην καινούργια έκδοση υπάρχουν προσθήκες στα components και θα σας δείξω κάποιες από αυτές. Πρώτα απ' όλα έχουμε ένα πουγγί, το οποίο παίρνει μέσα τα tokens που έχουν να κάνουν με τη ζημία του αυτοκινήτου. Άρα όταν τραβάμε μέσα από το πουγγάκι και δεν χρειάζεται να τα έχουμε σε κάποιο δικό μας πουγγί ή σε κάποιο ποτηράκι κλπ. Όπως συνέβαινε στην πρώτη έκδοση, μας το παρέχει από την αρχή η εταιρεία. Διάφορα play rates για τη διάρκεια του παιχνιδιού, για τους παίκτες, για να μπορούν να συμβουλεύονται κτλ. Υπάρχει το Martino Weather variant στο παιχνίδι. Ουσιαστικά είναι κάποιος ο οποίος σχεδίασε ένα variant για τον καιρό, καθώς οι κανόνες της πρώτης έκδοσης για τον καιρό ήταν κακοί, θα έλεγα, από την εμπειρία μου στο παιχνίδι. Υπάρχουν πιο απλοί κανόνες στο πώς μπορεί να λειτουργήσει ο καιρός με πιο ωραίο και θεματικό τρόπο. Αυτό που είχε επιλεγεί στην πρώτη έκδοση δεν ήταν καλό. Εδώ υπάρχει και ένας επιπλέον τρόπος, μια variant που μπορεί να είναι σαν λίγο προκαθορισμένος ο καιρός και το τι μπορεί να συμβεί, να το πω έτσι, ότι υπάρχει μια πρόβλεψη του καιρού. Δεν παίζουν όλες αυτές οι κάρτες, είναι συγκεκριμένες αυτές που βγαίνουν. Μπορεί να υπάρξει μια πρόβλεψη του καιρού στη διάρκεια του παιχνιδιού και αναλόγως πιθανόν να συμβεί όπως ήταν η πρόβλεψη ή και όχι. Αυτό λοιπόν το Martino Weather Variant. Για το Martino Variant επίσης υπάρχει και το συγκεκριμένο ταμπλό, το οποίο μπαίνουν οι κάρτες, και tokens για τα check που θα γίνουν στη διάρκεια του αγώνα για το πώς θα αλλάξει ο καιρός και ούτω καθεξής. Επίσης υπάρχει αυτό το πολύ ωραίο play rate, όπου στην αρχή του αγώνα μας υπενθυμίζει τα διάφορα βήματα που θα ακολουθήσουμε για να φτάσουμε μέχρι το σημείο να ξεκινήσουμε τον αγώνα. Στο Qualify υπάρχουν εδώ θέσεις όπου ανάλογα το τι έχει βάλει ο καθένας, το πώς έχει τρέξει, μπαίνουν τα tokens στην ανάλογη θέση και μπορεί να μας υπενθυμίσει και να μας βοηθήσει στο πώς θα στήσουμε τα αυτοκίνητα στην κατάταξη στην αρχή του αγώνα. Μας υπενθυμίζει και τα τελευταία βήματα μέχρι και την επιλογή της στρατηγικής. Και από την πίσω πλευρά, για τα contest που γίνονται στη διάρκεια του αγώνα, πάνω στις στροφές, θεωρητικά μπορεί να μας βοηθήσει έτσι ώστε να κατεβάσουμε τις κάρτες και να μας βοηθήσει με το ποιος επάνω στη στροφή έχει κάνει αλλαγή, ποιος έφυγε προς τα πίσω, ποιος έφυγε προς τα μπροστά. Αυτό δεν είναι τόσο χρήσιμο, θα έλεγα, από το να μετακινώ όλα τα tokens από το map, από το board εδώ και στη συνέχεια να τα ξαναπάω πίσω. Λίγο μου φαίνεται πιο δύσκολο από το να κάνω την επίλυση εκείνη την ώρα, αλλά υπάρχει σαν βοήθημα και αυτό. Για το Chased Strategy υπάρχει το συγκεκριμένο token που υπενθυμίζει στον οδηγό τι ακριβώς συμβαίνει όταν κυνηγάει κάποιον μπροστά του και τι συμβαίνει φυσικά σε αυτόν ο οποίος είναι ο κυνηγημένος από τον άλλον. Πλέον στη δεύτερη έκδοση, στο Short Race Variant, υπάρχει token το οποίο μπαίνει επάνω στο γύρο όπου θα σταματήσει το παιχνίδι, καθώς επίσης υπάρχουν και διάφορα καινούργια tokens για το setup, τα οποία χρησιμοποιούνται μόνο σε αυτό το variant, όπου βλέπουμε ότι μπορεί να κατέβει μέχρι και στο 0 η αξία του setup του αυτοκινήτου σε κάποιους τομείς, γιατί έχουμε λιγότερους πόντους στο tuning, άρα μπορούμε να κατεβάσουμε και κάτω από το 1 τους πόντους για να σετάρουμε το αυτοκίνητό μας με τον τρόπο που θέλουμε. Έχουμε κάποια token με σημαίες, όπου χρησιμοποιούνται σε ένα καινούριο skill που υπάρχει στο παιχνίδι και τα έχει μπροστά του ο παίκτης και μπορεί να τα χρησιμοποιήσει στη διάρκεια του παιχνιδιού. Δύο εντελώς καινούριες στρατηγικές, όπου υπάρχουν πλέον στη δεύτερη έκδοση, συν όσες υπήρχαν ήδη, και στο Second Edition Companion Rulebook, από τη σελίδα 19 και έπειτα, βρίσκουμε και όλα τα variants, όπου μας περιγράφει πώς ακριβώς παίζονται, ποια tokens χρειάζονται και φυσικά τους αναλογούς κανόνες, παραδείγματα κτλ. Άρα υπάρχει και αυτή η προσθήκη με όλα τα variants που υπάρχουν πλέον στο παιχνίδι στη δεύτερη έκδοση. Τέλος, στη δεύτερη έκδοση υπάρχει και ένα insert μέσα στο κουτί, το οποίο με το που βγάλεις τα components και προσπαθήσεις να τα τοποθετήσεις εδώ μέσα δεν χωράει τίποτα, οι κάρτες δεν μπαίνουν με sleeves και το βγάζεις από το κουτί και το πετάς. Αυτό λοιπόν ήταν το συγκριτικό βίντεο για το Race Formula 90 και τις δύο εκδόσεις που υπάρχουν πλέον στην αγορά. Ελπίζω να σας άρεσε το συγκεκριμένο βίντεο. Κάντε like όπως κάθε φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι. Μην ξεχνάτε, καμπανάκι από δίπλα, αφήνετε σχόλια και αν θέλετε να βοηθήσετε και με πιο έμπρακτο τρόπο, έχουμε και coffee. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε το link και να με κεράσετε ένα καφέ. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε όλοι καλά και μην ξεχνάτε, μη σταματάτε να παίζετε.